Σκεφτείτε έναν κόσμο όπου οι δωρεές γίνονται με ένα απλό άγγιγμα. Το Donation POS φέρνει αυτή την επανάσταση, επιτρέποντας ασφαλείς και εύκολες δωρεές μέσω τερματικών POS. Με κρυπτογραφημένη μετάδοση δεδομένων, οι συναλλαγές είναι ασφαλείς. Οι οργανισμοί μπορούν να προσαρμόσουν το σύστημα στις ανάγκες τους, διευκολύνοντας τις δωρεές. Τα τερματικά POS προσφέρουν απλότητα και προσβασιμότητα για δωρητές χωρίς μετρητά. Ιδανικά για εκκλησίες και πολιτιστικούς χώρους με αυξημένη επισκεψιμότητα. Προσαρμόζονται για θρησκευτικό τουρισμό, επιτρέποντας στους διεθνείς επισκέπτες να συνεισφέρουν εύκολα και με ασφάλεια. Οι φιλανθρωπικές οργανώσεις μπορούν να αυξήσουν τις δωρεές με τη χρήση τερματικών POS. Η συνεχής υποστήριξη και οι σωστές στρατηγικές είναι κλειδιά για την επιτυχία. Η τεχνολογία ενισχύει την κοινότητα, προσφέροντας σύγχρονες λύσεις για τη συγκέντρωση δωρεών. Οι οργανισμοί μπορούν να επιτύχουν τους στόχους τους με ευκολία. Ανακεφαλαιώνοντας, τα τερματικά Donation POS προσφέρουν πλεονεκτήματα όπως ασφάλεια και προσβασιμότητα. Η τεχνολογία μπορεί να ενισχύσει τη βιωσιμότητα των οργανισμών. Ξεκινήστε σήμερα με την υιοθέτηση των τερματικών δωρεών POS για τις δωρεές σας. Μαζί, μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή και να υποστηρίξουμε τις κοινότητες. Donation POS. Εκεί που η τεχνολογία συναντά τη φιλανθρωπία. Γιατί η προσφορά αξίζει να είναι εύκολη, ασφαλής και διαφανής. Γίνε μέρος της αλλαγής. Donation POS. Το νέο πρόσωπο της δωρεάς.